πρώτος καλεσμένος ο Γιώργος Ξηρογιάννης. Ο Γιώργος είναι φωτογράφος και ήρθε να μιλήσουμε για την αποστολή του στο Άγιο Όρος. Στο περιβόλι της Παναγίας βρέθηκε στα πλαίσια της επαγγελματικής του ιδιότητας για ένα φωτορεπορτάζ. Το ταξίδι αυτό όμως εξελίχθηκε σε ένα ταξίδι στον ίδιο του τον εαυτό. Oh, I can't bend the truth up to the sky. Φωτογράφος. Από πάντα. Ανέκαθεν. Θυμάσαι να είσαι με μια μηχανή στη χέρια. Με θυμάμαι συγκεκριμένα από το γυμνάσιο να έχω τη δική μου μηχανή. Ωστόσο επαγγελματικά πρόσφατα έκανα την δική μου έναρξη. Ναι. Και τα τελευταία περίπου 2 χρόνια λειτουργώ ως επαγγελματίας. Μέχρι πριν τι έκανες? Σαν χομπή. Άλλη δουλειά, εντελώς διαφορετική, βιοποριστικό, ναι, κομμάτι εντελώς διαφορετικό. Ναι. Και πώς το άντεχες, Το συνδυάζα. Γενικότερα με αρέσει να συνδυάζω όλα τα επαγγελματικά και προσωπικά στη μέση. Οπότε το ένα δίνει στο άλλο και δίνει μια πινελιά το οποίο το κάνει αναγκαστικά καλύτερο. Και όταν αποφασίζεις το χόμπι σου να το κάνεις επάγγελμα, δεν χάνει λίγο από την έγκλη του, λίγο από την άβρα του, αυτή της ευχαρίστησης που σου προσφέρει? Συγκεκριμένα με τη φωτογραφία, έτσι, μέλημά μου είναι να ζω για να φωτογραφίζω και όχι να φωτογραφίζω για να ζω. Οπότε θεωρώ ότι έτσι ένα μαγικό χέρι που με έφερε ως εδώ στο γεγονός να ξεκινήσω να κάνω το χόμπι μου, την αγάπη μου, ναι, επάγγελμα, φροντίζει έτσι ώστε να μείνει χόμπι. Κατά βάση. Τι ωραίο αυτό που λες. Ναι. Έχει να κάνει με την οπτική γενικά των πραγμάτων. Ναι, είναι καθαρά το πώς βλέπεις τα πράγματα. Γενικότερα το πώς βλέπεις τη ζωή. Και δεν είχες καθόλου άγχος, αγωνία όταν έκανες αυτή τη μετάβαση? Καμία, γιατί όπως σου ξανά είπα και πριν, τα έφερε έτσι ο Θεός, όπου έγινε η μετάβαση ήταν πάρα πολύ ομαλή. Και συνεχίζει και είναι. Μπράβο, ρε Γιώργο, έτσι να είναι. Το εύχομαι, δηλαδή πραγματικά είναι πολύ ωραίο αυτό. Να μπορέσει κάποιο άνθρωπο να πει ότι εγώ αυτό αγαπώ, αυτό θέλω να κάνω και το κάνω. Και να έρχεται όλο αυτό το πράγμα, να μην σε ζορίζουν άλλα καθημερινά και πρακτικά. Γενικά θα πρέπει να τολμούμε. Αυτό είναι το... Ναι. Το πιο τολμηρό πράγμα που έχεις κάνει? Να τολμήσω. Τα πάντα. Κάθε μέρα. Ναι. Γενικότερα θεωρώ ότι η ζωή είναι τόσο απρόβλεπτη, τόσο μικρή, που θα πρέπει να την φιλοσοφήσουμε και να ζούμε το κάθε έντονα, το κάθε τώρα, την κάθε μέρα. Ναι. Οπότε δεν ξέρω για τον καθέναν τι είναι τολμηρό. Ναι. Είναι τελείως υποκειμενικό αυτό το πράγμα. Το να ζεις έντονα, αυτό προάγω, αυτό πιστεύω και αληθινά. Εσύ πώς το φροντίζεις αυτό να το κάνεις καθημερινά? Με τον άμα αυτός μου. Τίποτα άλλο. Με τον άσο εαυτό σου, σίγουρα κάποιους θα στεναχωρήσεις, κάποιους θα κάνεις χαρούμενους. Γενικότερα το να είσαι αυθεντικός και να είσαι, έτσι πρόσφατα με είπαν κάποιοι, παράλογα ειλικρινής. Προσπαθώ να... Δεν έχουμε ένα χρόνο για χάσιμο γενικότερα. Καλό είναι να είμαστε ευθύς και να ζούμε το τώρα έντονα με ό,τι έχουμε. Και με τα καλά μας και με τα κακά μας. Κανένας δεν είναι τελείως. Θυμάσαι να το σκέφτεσαι αυτό για σένα πάντα, από μικρότερη ηλικία, να προσπαθείς να φτάσεις σε αυτό που λες, την αλήθεια σου και στο αυτό σου? Είχα και από καταβολές, έτσι, από την οικογένεια που... Γιατί όλοι από κάπου δεν φυτρώσαμε από το πουθενά, από κάπου βγήκαμε και γενικότερα. Και κουβαλάμε και πράγματα από εκεί που ήρθαμε. Ναι, τα οποία άλλα καλά και άλλα κακά, πάντα υπάρχουν οι δύο όψεις. Εγώ από τότε που κατάλαβα τον εαυτό μου, έχω ξεκινήσει και τα δουλεύω όλα αυτά. Και τα καλά και τα κακά. Όπως ξανά είπα, το να είσαι αληθινός για μένα μετράει. Από εκεί και πέρα όλα έρχονται. Τα φέρνει ο Θεός έτσι όπου θα σου έρθουν. Γιώργο, τι είναι αυτό που σε έλκει στη φωτογραφία? Και δεν είναι απλά κομμάτι της ζωής σου. Είναι αυτό που ζεις για να φωτογραφίζεις. Τι είναι αυτό? Τελικά έχεις καταλήξει? Έχω καταλήξει ότι πλέον βλέπω τα πράγματα φωτογραφικά στο ό,τι και να κάνω. Δηλαδή, και τώρα που μιλάμε, βλέπω σε σένα, ας πούμε, κάποιες πόζες που θα μπορούσα να σε φωτογραφίσω. Να κάνεις κάδρα. Όταν, ναι, καδράρω. Και οτιδήποτε κάνω στην καθημερινότητά μου, το βλέπω και φωτογραφικά. Αυτό είναι για μένα ο φωτογράφος. Να βλέπεις γενικότερα τη ζωή φωτογραφικά. Δηλαδή αφιερώνεις χρόνο και παρατηρείς τα πράγματα? Ναι, αρκετά, αρκετά. Και ιδιαίτερα και με τη φωτογραφία, εκτός ότι λειτουργώ και ενστικτοδός, πρόσφατα κατάφερα να φωτογραφίζω σύμφωνα με τα δικά μου συναισθήματα. Δηλαδή... Μέχρι πρότινος φωτογράφιζα, απεικόνιζα τα συναισθήματα των άλλων. Και είναι κάτι που αγαπάς πάρα πολύ από ό,τι έχω δει. Ναι, αρκετά. Και τι εννοείς φωτογραφίζω με τα δικά σου συναισθήματα? Εννοώ φωτογραφίζω με το πώς βλέπω εγώ τα πράγματα. Με το πώς αισθάνομαι εγώ βλέποντας εσένα ή βλέποντας ένα ωραίο ωριάκι ή βλέποντας μια εκκλησία ή βλέποντας το οτιδήποτε. Την απεικονίζω ή όχι,
ανάλογα με τα δικά μου θέλω και με τα δικά μου συναισθήματα. Πολλές φορές μου έχει τύχει να δω κάτι και να μην το φωτογραφίσω καν. Απλά να το απολαύσω, να πάρω αυτό που μου δίνει χωρίς να το εχμαλωτήσω στη μηχανή. Δεν είναι πάντα όλα μετρήσιμα ή δεν πρέπει να απεικονίζονται πάντα όλα. Είχες μια κομβική στιγμή στη ζωή σου που έκανες αυτή την... που πέρασες στην άλλη μεριά της... του ποταμιού, στην άλλη όχθη. Όχι, δεν θα το έλεγα, όπως και ακούμε γενικά ή από ένα ατύχημα ή από οτιδήποτε. Εμένα ήρθε απλά από ορίμανση. Δηλαδή, έτσι τα έφερε η ζωή στην πορεία όπου κατάλαβα ότι είναι η ώρα να το κάνω κάτι τέτοιο, να μεταβώ σε μια τέτοια... κατάσταση, θέση, ναι, πούμε, ναι. Φύση, ναι. Γιατί είναι όλο από μέσα σου βγαίνει όλο αυτό. Τρόπος ο Γιώργος, να ζεις. Μπράβο, τρόπος να ζεις τη δική σου τη ζωή, όπως σου αρέσει εσένα. Είναι πολύ κοντά σε αυτό που θες εσύ για σένα. Μιας και δεν ξέρουμε καθόλου το αύριο, τι μας επιφυλάσσει. Δεν το ξέρουμε, μωρέ Γιώργο, δεν το ξέρουμε. Και ναι. Είμαστε τόσο... έχουμε πολύ περίεργη στάση απέναντι στη ζωή. Πάμε εκεί να τα κανονίσουμε όλοι, να τα φτιάξουμε και δεν έχουμε ιδέα τι μας ξημερώνει. Και δεν ξέρεις εκεί στο κανόνισμα και σε αυτό που κάνεις, αν τελικά εσύ το ευχαριστιέσαι πρώτος από όλους. Πολλές φορές με την επιθυμία μας να καταφέρουμε πράγματα που μας έχουν επιβάλει οι άλλοι, είτε του στενότερου οικογενειακού περιβάλλοντος, είτε του ευρύτερου, χάνουμε την ουσία. Δεν το ευχαριστιόμαστε και ενώ το έχουμε, πάλι δεν το εκτιμούμε γιατί θέλουμε κάτι άλλο. Τώρα εδώ πάμε σε άλλη ολόκληρη συζήτηση. Ζωές φεύγουν, έτσι. Ναι, ολόκληρη ναι. Ζωή στην οποία υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το έχουν κατανοήσει λίγο πριν φύγουν, υπάρχουν άνθρωποι που δεν το έχουν κατανοήσει ποτέ. Και γενικότερα αναπαράγουν και μεγαλώνουν δυστυχισμένα παιδιά. Και ζουν μια ζωή δύσκολη. Ναι. Εν τω μεταξύ, με τον Γιώργο, κλείσαμε αυτό το ραντεβού, το τηλεοπτικό, για να μιλήσουμε για μια δουλειά που έκανε στο Άγιο Όρος, φωτογραφική. Αλλά είναι ωραίες αυτές οι κουβέντες που κάνουμε, δηλαδή. Okay, είναι εκτός, αλλά και εντός. Θέλω λοιπόν να μου πεις εκεί το συνέστημα. Όταν μπεις στο περιβόλι της Παναγίας, νιώθεις ότι είσαι σε έναν άλλο κόσμο. Εσύ πώς το βίωσες αυτό? Καταρχάς την δεύτερη φορά που πήγα, η πρώτη ήταν για προσωπικούς λόγους, οι οποίοι συνδυάστηκαν και με φωτογράφηση. Η δεύτερη, αυτή που πήγα τώρα, ήταν για επαγγελματικούς λόγους. Με στείλανε από τη Hellenic Daily News της Νέας Υόρκης, από τον ελληνικό... κοίταξε να δεις. Το Άγιο Όρος είναι από μόνο του μια μεγάλη συζήτηση, είναι από μόνο του ένα τεράστιο κεφάλαιο. Το θέμα είναι με το Όρος, όπως έγραψε και ο Εφραίμ, Άγιος Εφραίμ Ξεροποτάμου, ένας πατέρας, ότι το Όρος είναι σαν μια τριανταφυλιά. Έχει μέσα και τριαντάφυλλα, αλλά έχει μέσα και αγκάθια. Εσύ διαλέγεις, εσύ επιλέγεις τι θα κρατήσεις. Εσύ επιλέγεις τι θα βιώσεις εκεί και τι θα πάρεις φεύγοντας. Οι λόγοι που βρίσκονται εκεί, οι άνθρωποι, ποικίλουν. Όπως και ο δικός μου λόγος, ο οποίος ήταν αρχικά επαγγελματικός και στην πορεία έτυχε να γνωρίσω, ας πούμε, ένα γέροντα και να αλλάξω και σε κάποια πράγματα στάση ζωής. Ναι. Γενικά το όρο σε οδηγεί. Δεν το οδηγείς εσύ. Σε οδηγεί. Σε σπρώχνει εκεί που πρέπει να πας, εκεί που είναι να πας. Ναι, εκεί που είναι γραφτό σου ενδεχομένως. Αυτό που πρέπει να κάνεις εσύ, που είναι καλό να κάνεις, γιατί ας αφήσουμε τα πρέπει, τουλάχιστον στο όρος, είναι να φεθείς. Είμαστε άνθρωποι. Θέλουμε, δεν θέλουμε, μπαίνοντας σε ένα τέτοιο ευλογημένο τόπο, θα αρχίσουμε να κρίνουμε. Μας βγαίνει έμφυτο. Ναι. Δεν είναι απαραίτητα πάντα κακό να κρίνεις, έτσι, γιατί είμαστε νοήμων όντα και καλό είναι γενικότερα να, και ειδικά να φιλτράρουμε κάποια πράγματα, να μην τα δεχόμαστε όλα όπως μας τα παρουσιάζουν πάντα. Αλλά... ωστόσο, στο όρος, επειδή είναι τέτοια αγιοσύνη που το διακρίνει, μπαίνουμε σε μια διαδικασία να το κρίνουμε και να δούμε τα κακά του. Φυσικά και υπάρχουν κακά, όπως παντού υπάρχουν κακά, στα πάντα. Mm. Και στην εκκλησία και στην καθημερινότητα και στην εργασία μας και στα πάντα υπάρχουν και καλά και κακά. Το όρος είναι καλό να αφαιθούμε στο όρος, να αφαιθούμε να μας οδηγήσει. Το μονοπάτι που θα πάρουμε, η μονή που θα πάμε, ο γέροντας που θα ξεκινήσουμε την κουβέντα. Είναι καλό να αφαιθούμε λίγο, ας μην πάρουμε τίποτα. Που είναι πολύ ξένο στην συμπεριφορά μας, το να ναι. αφαιθούμε. Ναι. Να αφαιθούμε και να δούμε πού θα μας πάει. Γιατί είμαστε πονηρεμένοι πολύ, μας πονηρεμένοι, έχουν κάνει να είμαστε ναι. πονηρεμένοι και πάντα να κοιτάμε πάντα από πίσω. Ναι. Κλειστή και με την κριτική...
Δεν θα αφαιθούμε στο να, απλά να παρατηρήσουμε τι συμβαίνει γύρω μας. Θα παρατηρήσουμε και θα βγάλουμε και συμπέρασμα γι' αυτό που συμβαίνει, που νιώθω, που. Ακόμα και αυτή την κουβέντα που κάνουμε τώρα, αντί να αφαιθούμε. Μάλλον αντί. Νομίζω ότι έχουμε αφαιθεί. Θα μπορούσαμε όμως με την κεκτημένη ταχύτητα που μας διακρίνει να σκεφτούμε τώρα. Α, ο Γιώργος, εντάξει, ναι. Ωραία, έχει αφαιθεί τώρα λίγο, έχει χαλαρώσει, αλλά δεν έχει χαλαρώσει πάρα πολύ ακόμα και θέλω να πει πιο πολλά πράγματα. Οκ, βγάλει το αυτό από το μυαλό σου, Ανδριανή, και αφέσου αυτό που θέλει να σου πει ο Γιώργος. Πάρε αυτό που σου δίνεται. Αυτό, ναι. Και βάλτε το μέσα σου και θα βρει αυτό το χώρο του τέλος πάντων να μπει. Είμαστε πολύ διαφορετικά μαθημένοι. Στο όρο θα σου δώσω να καταλάβεις, ξεκίνησα με ένα συγκεκριμένο project σε τρεις μονές και κατέληξα Δοχειαρίου, Ξενοφόντος και Κωνσταμονίτου. Mm-hmm. Όπου ξεκίνησα να απεικονίσω συγκεκριμένα πράγματα λόγω δουλειάς και στην πορεία έκανα κάτι τελείως διαφορετικό. Διότι αφέθηκα στο γύρω-γύρω. Αφέθηκα να με συνεπάρει η διαδρομή. Ακολούθησα διάφορες πορείες οι οποίες δεν ήταν στο πρόγραμμά μου. Γνώρισα ανθρώπους οι οποίοι οι λεγόμενοι ασκητές ζούσαν σε σπιτάκια απομονωμένοι. Ναι. Ένα άτομο, δύο άτομα. Έκατσα εκεί, με φίλεψαν από αυτά που είχαν. Κάναμε Μιλήσατε. Συζητήσεις. Ναι, πάρα πολύ. Γιατί πράγματα κουβεντιάζεις με τέτοιους πνευματικούς ανθρώπους? Κοίταξε να δεις. Υπάρχει πιθανότητα να μην συζητήσει απολύτως τίποτα, γιατί ο γέροντας μπορεί να μην είναι σε ένα μουντ για να συζητήσει. Δηλαδή, δεν υπάρχει πρόγραμμα στο όρος και αυτό είναι για μένα το πιο όμορφο. Είσαι ελεύθερος. Και, ναι. Και υπάρχει πιθανότητα να βρεις το κατάλληλο timing, γι' αυτό λέμε σε οδηγεί το όρος. Δεν δίνεις ραντεβού, δεν μπορείς να δώσεις ραντεβού, δεν είναι παθολόγος. 4,5 Είναι ιερομόναχος. Οπότε είναι ανάλογα σε τι φάση θα τον βρεις. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάει και για να κάνει το δικό του ταξίδι, τη δική του τη διαδρομή. Ναι, και να προσευχηθεί για όλους μας. Ναι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο ακόμα κι εγώ ίδιος μπορώ να κατανοήσω. Έχουμε δρόμο ακόμα, αλλά ναι. Σκέψου, όταν ξεκινάς το ταξίδι σου για να βρεις τον εαυτό σου και να τον μαλακώσεις, να τον καλμάρεις, να βγάλεις όλα τα φλούδια και να μείνει η ουσία και τα βρεις με τον εαυτό σου και τον αγαπήσεις, μόνο αγάπη εκπέμπεις και γύρω σου μετά. Φυσικά, φυσικά. Κάπως έτσι λειτουργεί και θες να τη δώσεις και αυτή την αγάπη γύρω-γύρω, με την προσευχή, με την πράξη. Στην ουσία, οι μοναχοί πηγαίνοντας εκεί, εκτός από τη δική τους ψυχή, επαναλαμβάνω, προσπαθούν να σώσουν και να προσκυφθούν και για όλους εμάς. Ναι. Από εκεί. Από το λεγόμενο περιβάλλον της Παναγιάς, είναι οξύμορο, γιατί δεν επιτρέπουν στις γυναίκες να πάνε εκεί. Mm-hmm. Ωστόσο, το δεχόμαστε και μια σχημάτρας είχα την τύχη, τη μεγάλη τύχη που να μπορώ να το επισκεφτώ. Ναι. Φρόντισα να πάρω ό,τι περισσότερο γινόταν από εκεί. Τι συνέστημα σου έχει αφήσει το ταξίδι αυτό, αυτή η εμπειρία? Πάρα πολύ, γενικά με προβλημάτισε πάντα από τέτοια ταξίδια, είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό που έχω κάνει σαν φωτορεπορτάζ και διάφορα. Πάντα φεύγω το λιγότερο προβληματισμένος. Το συγκεκριμένο ταξίδι με έβγαλε πιο σοφό. Όπου και επίσης συνειδητοποίησα πάλι πόσο λίγος είμαι. Προσπαθώντας να κάνω το αυτονόητο που μου υπενθύμησαν, το οποίο είναι αγαπάτε αλλήλους. Ναι. Το οποίο είναι ότι βρισκόμαστε σε αυτόν τον κόσμο για να βοηθάμε τον συνάνθρωπο. Αφού πρώτα βοηθήσουμε τον εαυτό μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο μου υπενθύμησαν εκεί. Και αυτό το έχουμε ενοχοποιήσει πάρα πολύ. Ναι. Ξεκινήσαμε την κουβέντα και είπες ότι πολλές φορές μας επιβάλλουν πράγματα από το περιβάλλον μας, η οικογένειά μας, η κοινωνία. Και δεν το κάνουν και αυτοί ενδεχομένως οι θελημένα, γιατί και αυτοί έτσι έχουν μάθει να τους το επιβάλλει κάποιος άλλος και να μεταβιβάζουν αυτή την ενέργεια στους άλλους. Και το βλέπεις πώς γυρίζει τώρα η κουβέντα και φτάνει. Μια ενοχοποίηση εκεί. Γενικότερα μας μεταφέρουν. Ενοχοποίηση πάντα, και οποίο... στο ότι εγώ αυτό θέλω, αυτό θα κάνω. Θέλω να είμαι φωτογράφος, αφήστε με να το κάνω αυτό από πάντα και για πάντα. Εγώ θέλω να είμαι τραγουδιστής, αφήστε με να το κάνω αυτό από πάντα και για πάντα. Αυτό με κάνει ευτυχισμένο και όχι να γίνω δικηγόρος, λογιστής. Ή γιατρός ενδεχομένως. Και ενοχοποίηση ακόμα και στο να εκδηλώσει και την αγάπη σου στους άλλους. Ναι, είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή. Ωστόσο, είτε λέγεται αυτό που έχω να πω εγώ, να ψαχνόμαστε γενικότερα, σαν οντότητες, είτε ψαχνόμαστε μέσω της θρησκείας, είτε μέσω της ψυχολογίας, είτε μέσω ενός καλού φίλου. Γενικότερα να ψαχνόμαστε να αμφισβητούμε και να βλέπουμε και την άλλη όψη του νομίσματος, όχι πάντα αυτή που μας σερβίρουν, αυτοί που μεγαλώσαμε ενδεχομένως, γιατί και οι γονείς μας μεγάλωσαν με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Άρα αυτό ξέρουν να μας μεταφέρουν. Άρα
Θέλει δουλίτσα προσωπική. Θέλει πολλή δουλειά. Πολύ. Πάρα πολύ. Στο Θεό πιστεύεις, Γιώργο. Αρκετά, ναι. Ένιωσες ότι στο Άγιο Όρος τον συναντάς στο Θεό? Κάθε μέρα τον συναντάω το Θεό. Κάθε μέρα συμβαίνουν θαύματα. Δεν χρειάζεται να πας στο Άγιο Όρος για να συναντήσεις το Θεό. Δεν χρειάζεται να πας στο Άγιο Όρος για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Δεν χρειάζεται γενικότερα να βρεθείς σε κάποια φυσική μορφή, είτε λέγεται θρησκεία, είτε λέγεται οτιδήποτε το οποίο υποτίθεται σε κάνει καλύτερο άνθρωπο, για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Το θέμα είναι να το θέλεις και να το πιστεύεις. Άρα θεωρώ ότι δεν είναι ανάγκη να πας σε κανένα Άγιο Όρος για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Στο Άγιο Όρος πηγαίνεις είτε για να εξερευνήσεις, είτε για να δεις από κοντά ένα μεγαλείο της πίστης μας, να δεις από κοντά ένα χώρο, ένα... Δεν ξέρω καν πώς να το περιγράψω, γιατί είναι δύσκολο και στην περιγραφή. Τόπο. Ναι, και να βιώσεις διάφορα συναισθήματα που απορρέουν μέσω από τη διαμονή σου, την παραμονή σου εκεί. Για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος και για να έρθεις κοντά στο Θεό, μπορείς να το κάνεις ανά πάσα ώρα και στιγμή και από παντού. Νιώθεις ότι... Εγώ νιώθω, ακούγοντάς να μιλάς, ότι είναι μεγάλη ευλογία να μπορεί ένας άνθρωπος στις μέρες μας που εκλογικεύει με τα πάντα και κρίνουμε τα πάντα και ζητούμε αποδείξεις για τα πάντα, να λέει ότι ναι, εγώ πιστεύω στο Θεό και ζω, βλέπω θαύματα γύρω μου κάθε μέρα. Ναι, ισχύει αυτό το πράγμα. Απλά είναι αυτό που πιστεύω εγώ. Ναι. Το οποίο σέβομαι εσένα και δεν προσπαθώ να σου το επιβάλλω. Είναι μαγικό αυτό όμως, ότι μπορείς και το κάνεις αυτό το πράγμα, γιατί στις μέρες μας, αυτό που σου είπα πριν, είμαστε πιο πολύ της εκλογικεύσης. Ποιος Θεός, τώρα τι θαύματα, όλες συγκυρίες είναι, τύχη, όλα flat, όλα χωρίς συνέστημα, όλα χωρίς τίποτα. Απλά έτυχε να γίνει αυτό το πράγμα. Μην του δίνεις άλλη διάσταση. Και στερούμε τον ίδιο μας τον εαυτό την αίσθηση αυτή της μεγαλοσύνης για κάτι άλλο. Είναι σαν το φαγητό, τρώμε την μπουκιά μας και αντί να απολαύσουμε αυτό που έχουμε μέσα στο στόμα μας, κοιτάμε τι έχει ο άλλος στο πιάτο του και κοιτάμε το επόμενο που θα φάμε. Καταπίνοντάς το αμάσιτο επί της ουσίας. Ούτε γευοντάς το και δεν μπορούμε και να πάμε και στην τουαλέτα. Mm. Άρα φτάνουμε σε ένα σημείο να ζούμε πάρα πολλά πράγματα άπεπτα. Mm. Γιατί αυτό είναι το πρέπει. Και όλη αυτή η ιστορία σε αγχώνει ακόμα περισσότερο γιατί θες κι άλλα. Για να είσαι κοινωνικά αποδεκτός. Δεν τελειώνει ποτέ αυτό. Όχι, είναι ατέρμονο. Τελειώνει με τον καρκίνο είτε με το να πας στον άλλο κόσμο με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Εκεί τελειώνει. Τελειώνει, σε πεθαίνει. Με σκληρό τρόπο, τέλος πάντων. Σε πεθαίνει. Σε πεθαίνει με αυτόν τον τρόπο ή μπορεί να είσαι ζωντανός νεκρός. Το λέω λίγο... Σκληρά, αλλά έτσι είναι. Σκληρά, αλλά έχω γνωρίσει πάρα πολύ κόσμο και προσπαθώ να μάθω μέσα από αυτούς. Μέσα από αυτό το βίωμα προσπαθώ να μάθω. Και επίσης, μιας και ξεφύγαμε λίγο για τη συζήτηση, ο άνθρωπος αλλάζει. Θεωρώ ότι είναι μέγα λάθος αυτό που λένε ότι ο άνθρωπος γεννιέται, δεν αλλάζει. Ο άνθρωπος αλλάζει. Ο άνθρωπος μπορεί να αλλάξει στα 50 του, στα 60 του, στα 80 του, στα 40 του. Κατηγορηματικά το λέω αυτό το πράγμα. Αρκεί να το θέλει. Να είναι έτοιμος να εντοπίσει τα αγκάθια του. Ναι. Πώς μου το έλεγες πριν, πώς το έλεγε ο πατέρας, που το έλεγε ο πατέρας για το Άγιο Όρος. Και να κρατήσει τα τριαντάφυλλα, να τα μετατρέψει. Τα τριαντάφυλλα και τα αγκάθια του απλά να τα αναγνωρίσει. Θέλει αγώνα. Αυτό θέλει πάρα πολύ αγώνα. Βοήθεια και από το περιβάλλον, αλλά θέλει πολύ αγώνα από τον ίδιο τον άνθρωπο. Και πόσο μάλλον όταν έχει παιδιά. Πρόσφατα έγινε πατέρας. Εσύ και... άλλαξες από αυτό το περιστατικό, ναι, το υπέροχο στη ζωή σου. Είναι ό,τι πιο ωραίο έχει συμβεί στη ζωή μου. Πρέπει να κάνουμε μια εκπομπή για να σου πω για το γιο μου. Πολύ θα ήθελα, ναι, να μου πεις, ναι, για το γιο σου. Είναι απίστευτο. Είναι... Τα παιδιά είναι μεγάλοι δάσκαλοι, ναι, στη ζωή μας. Μεγάλοι δάσκαλοι. Ναι. Αρκεί να έχουμε τη σύνεση να μην τους κόψουμε τα πόδια και τα χέρια και τα φτερά τους, τέλος πάντων. Να μην πάμε εμείς να τους δασκαλέψουμε. Λίγο συνειδητοποιημένοι να είμαστε πριν το κάνουμε. Α, έτσι, έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό. Κοίταξε, τώρα σκεφτόμουν μεγάλο Σάββατο. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί θα πάει στην Ανάσταση. Όλες αυτές τις ημέρες έχουμε μπει σε μια διαδικασία ίσως να ακολουθώντας τα έθιμα και τις παραδόσεις μας, να ρίξουμε τους τόνους, να κάνουμε μια ενδοσκόπηση. Εύχομαι να το καταφέραμε ή να μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία όλοι μας. Γιατί όλο αυτό έχει να σου αφήσει πράγματα. Όταν χαμηλώνεις λίγο τους τόνους και γυρνάς προς τα μέσα να δεις. Γυρνάς προς τα μέσα να δεις αν θες η φωτογραφία να είναι η κύρια απασχόληση της ζωής σου, αν μπορείς να αλλάξεις σαν άνθρωπος, τι συναισθήματα σου άφησε αυτό το ταξίδι στο Άγιο Όρος, αν θες να το ξανακάνεις.
Και εγώ απλά χρησιμοποίησα τα παραδείγματα του Γιώργου. Αντίστοιχα, εσείς μπορείτε να κάνετε για τη δική σας τη ζωή αυτές τις αντιστοιχίες. Αυτή είναι νομίζω η ουσία αυτών των ημερών. Κάνε μια στάση και δες μέσα σου τι γίνεται. Συγχώρεσε τα δικά σου. Ναι. Η νηστεία δεν είναι στο σώμα. Αυτό μόνο, που ήθελα να πω είναι ότι και το ταξίδι στο Αγιώρο ήταν ένα είδος νηστείας, γιατί ακολούθησα το πρόγραμμά τους. Ναι. Και στην ουσία, καλό είναι όταν πηγαίνουμε σε τέτοια μέρη να ακολουθούμε λίγο το πρόγραμμα που υφίσταται σε εκείνα τα μέρη. Να αφινόμαστε σε όλη τη διαδικασία. Ναι, να πάρουμε το 100%, αν όχι το 100%, να πάρουμε το 90% ναι. από αυτό που έχει να μας δώσει. Αυτό που έχω να πω σε όλους γενικότερα, είτε είναι χριστιανοί είτε δεν είναι χριστιανοί, είναι να κοιτάξουμε λίγο τις πράξεις μας. Όχι το πρέπει. Δεν είναι μόνο το Πάσχα και τα Χριστούγεννα η περίοδος όπου κάνουμε καλά πράγματα για τον συνάνθρωπο. Είναι όλη χρονιά. Δεν έχει ανάγκη ο συνάνθρωπος μόνο τα Χριστούγεννα και το Πάσχα από μια καλή πράξη. Από ένα καλό λόγο, γιατί οι πράξεις είναι και υλικές και άειλες. Μόνο τα Χριστούγεννα και μόνο το Πάσχα. Και γενικότερα δεν είναι πάντα αναγκαίο το ό,τι κάνουμε να το φωνάζουμε. Έχουμε ανάγκη από όλο το χρόνο οι συνανθρωποί μας, είτε είναι με προβλήματα υγείας, είτε όχι. Αυτό, δεν θέλω να πω πολλά, γιατί έχω ασχοληθεί πολύ πάνω με αυτό, σε αυτό το κομμάτι και έχω μάθει κι εγώ από λάθη μου το πώς είναι το σωστό, ιδιαίτερα ό,τι έχει να κάνει με τον εθελοντισμό και τη δοτικότητα προς τον συνάνθρωπο. Από εδώ ξεκινάνε όλα. Αυτό σου δίνει ρυθμό και καταλαβαίνεις αν το πας καλά ή όχι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ. Χάρηκα πάρα πολύ την κουβέντα μας. Κι εγώ πολύ. Ήτανε αναπάντηχη. Σχεδόν. Γιατί κάτι υποψιαζόμουν ότι θα μας πει. Καλή ανάσταση στις ψυχές όλων. Mm. Ουσιαστικά. Και στα συναισθήματά μας. Αυτό. Έτσι. Διαφημίσεις. Και επιστρέφουμε σε πάρα πολύ λίγο με ένα υπέροχο βίντεο που έχει ετοιμάσει η Βούλα για μας. Με ένα πολύ ωραίο διπορικό που έχει κάνει στον Πρίνο. Και εκεί θα επισκεφτούμε μια άλλη Παναγιά, την παραπονεμένη Παναγιά.